Ο Υπουργός Εργασίας παρουσίασε χθες το νέο εργασιακό νομοσχέδιο. Πλέον αποδείχθηκε και στην πράξη πως ο χαρακτηρισμός που του απέδωσαν τα συνδικάτα ως νομοσχεδίου που φέρνει τις ανατροπές του αιώνα δεν ήταν ούτε ρητορικό σχήμα, ούτε κάποια συνδικαλιστική υπερβολή. Οι νέοι θα κληθούν να εργαστούν σε συνθήκες δυσμενέστερες από τους γονείς και από τους παππούδες τους. Και όλα αυτά στο όνομα της πρόοδου και της ενσωμάτωσης των βέλτιστων ευρωπαϊκών πρακτικών. Η δική μου παρέμβαση θα εστιάσει στις αλλαγές που αφορούν στο Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας. Σύμφωνα με τις εξαγγελίες του κυρίου Χατζηδάκη, το ΣΕΠΕ καταργείται με τη σημερινή του μορφή και στη θέση του δημιουργείται η Επιθεώρηση Εργασίας ως ανεξάρτητη διοικητική αρχή με λειτουργική ανεξαρτησία, διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια, η οποία θα ασκεί τις αρμοδιότητες που έχει σήμερα το ΣΕΠΕ. Ο Υπουργός υποστήριξε πως ο νέος φορέας δεν θα υπόκειται σε έλεγχο ή εποπτεία από κυβερνητικά όργανα, κρατικούς φορείς ή άλλες διοικητικές αρχές και θα λειτουργεί κατά τα πρότυπα της ΑΔΕ και της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας. Ένα πρώτο εύλογο ερώτημα είναι γιατί να δημιουργηθεί ένας νέος φορέας που θα ασκεί τις ίδιες αρμοδιότητες με τον υφιστάμενο. Άλλωστε, δεν έχει περάσει και πολύς καιρός από το καλοκαίρι του 2019, όπου η ίδια η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας κατάργησε την τότε ειδική γραμματεία του ΣΕΠΕ και τον ενσωμάτωσε στη Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Εργασίας, χρησιμοποιώντας και τότε παρόμοια επιχειρήματα, δηλαδή ότι αυτό αποτελεί μια αναβάθμιση και ενίσχυση της ανεξαρτησίας του. Η μετατροπή του ΣΕΠΕ σε ανεξάρτητη αρχή δεν είναι διοικητικό ζήτημα, αλλά βαθύτατα πολιτικό. Η κυβέρνηση δεν θέλει να απαλλάξει την επιθεώρηση εργασίας από τις πολιτικές πιέσεις των εκάστοτε κυβερνήσεων, όπως ισχυρίζεται. Αυτό που θέλει να κάνει είναι να απαλλάξει τον εαυτό της από τις πιέσεις που ασκούν οι εργαζόμενοι και τα συνδικάτα τους για την εντατικοποίηση των ελέγχων στους χώρους δουλειάς, για μέτρα ασφάλειας και υγείας, για να έχουν τη δυνατότητα να απευθύνονται στις επιθεωρήσεις και να διεκδικούν ακόμα και τα στοιχειώδη δικαιώματά τους, όπως η έγκαιρη καταβολή του μισθού τους. Επιχειρεί να δώσει πράσινο φως στην εργοδοσία για να εισπεδώνει ακόμα και τα ελάχιστα νομοθετικά κατοχυρωμένα δικαιώματα που θα απομείνουν στους εργαζόμενους, αποποιούμενοι παράλληλα τις πολιτικές της ευθύνες. Σήμερα υπάρχει μεγάλη εμπειρία για το πόσο ανεξάρτητα λειτουργούν οι λεγόμενες ανεξάρτητες αρχές. Μάλιστα, στις εξαγγελίες που έκανε ο Υπουργός Εργασίας, επισήμανε ότι θα καθορίζει ο ίδιος τους αριθμητικούς στόχους των ελέγχων της κατά τα άλλα ανεξάρτητης επιθεώρησης. Η διαχρονική υποβάθμιση και απαξίωση του ΣΕΠΕ έγινε ιδιαίτερα αισθητή κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Πολλά τμήματα της επιθεώρησης αποδεκατίστηκαν. Τα μέτρα προστασίας του προσωπικού αφέθηκαν στην ατομική ευθύνη. Είναι χαρακτηριστικό πως στο Υπουργείο Εργασίας και στο ΣΕΠΕ δεν υπάρχει εδώ και χρόνια ούτε γιατρός εργασίας, ούτε τεχνικός ασφάλειας, παρότι πρόκειται για το αρμόδιο Υπουργείο που θεσπίζει τις σχετικές διατάξεις και ελέγχει την εφαρμογή τους. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας είχαμε πλήθος από πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και άλλες νομοθετικές διατάξεις που έλυσαν τα χέρια των εργοδοτών. Ενδεικτικά αναφέρουμε την προσωρινή και έκτακτη εντός εισαγωγικών αναστολή της υποχρέωσης δήλωσης των αλλαγών στα ωράρια εργασίας, τη θέσπιση μονομερούς δικαιώματος του εργοδότη να θέτει το προσωπικό σε αναστολή, σε τηλεεργασία ή στο πρόγραμμα συνεργασία. Καταργήθηκε η κυριακάτικη αργία για τους εργαζόμενους στα σούπερ μάρκετς, με πρόσχημα την προετοιμασία και παράδοση των αυξημένων ηλεκτρονικών παραγγελιών και, όπως είδαμε, στο νομοσχέδιο η κατάργηση αυτή επεκτείνεται σήμερα και σε μια σειρά άλλους κλάδους. Επιπλέον, για πρώτη φορά, ανατέθηκε στο ΣΕΠΕ η αρμοδιότητα επιβολής προστήμων στους εργαζόμενους, κάτι που συνιστά μεταφορά της εργοδοτικής ευθύνης για την τήρηση των μέτρων προστασίας της υγείας στον ίδιο τον εργαζόμενο. Θα ήθελα να κάνω και μια αναφορά στη διάταξη που εισαγάγει τη λεγόμενη πρόσθετη αποζημίωση. Εκτός από πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις που ο εργαζόμενος ή η εργαζόμενη θα έχει τη δυνατότητα επαναπρόσληψης μετά από δικαστική απόφαση, για όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις, το δικαστήριο, όπως γράφει η διάταξη, αντί οποιασδήποτε άλλη συνέπειας, μετά από αίτημα του εργαζομένου είτε του εργοδότη,
επιδικάζει υπέρ του εργαζομένου ποσό πρόσθετης αποζημίωσης. Η πρόσθετη αποζημίωση δεν μπορεί να είναι μικρότερη από τις αποδοχές 3 μηνών, ούτε μεγαλύτερη από το διπλάσιο της νόμιμης αποζημίωσης. Η διάταξη αυτή, εκτός από το γεγονός ότι δίνει το δικαίωμα στον εργοδότη να μπλοκάρει την επαναπρόσληψη του εργαζομένου με μια απλή αίτηση στο δικαστήριο, θα οδηγήσει και σε μεγάλες απώλειες του εργαζομένου, συγκριτικά με τους μισθούς υπερημερίας που θα λάμβανε έπειτα από μια θετική δικαστική απόφαση. Η διάταξη αυτή λειτουργεί στην ουσία ως κόφτης, προκειμένου να μην πληρώνουν οι εργοδότες μεγάλα ποσά όταν οι απολύσεις που κάνουν κρίνονται παράνομες. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, όσοι νομίζουν πως οι εργαζόμενοι θα δεχτούν μοιραίοι και άβουλοι το ζωφερό μέλλον που τους ετοιμάζουν, λογαριάζουν χωρίς τον ξενοδόχο. Δούλοι του 21ου αιώνα δεν σκοπεύουμε να γίνουμε.